Πάρουμε πλά. Το χαρτί βγάζει τη μηχανή εδώ. Θα σε ξυλώσω. Φτάσαμε στα 1400. Να το συνδυάσουμε, λίγο φυσάει. Λίγο φυσάει, άκου λίγο φυσάει. Κάτω και από τα ανατομία που φαίνονται. Ο αέρας είναι αρκετός. Θα φορέσουμε σε λίγο τα αντιανεμικά. 1920, 1434, 1.27. Όχι μες φέρνει. Άρα πάμε. Ο ένας στον άλλο παίρνει. Είναι αυτή ρε. Ο ένας στον άλλο παίρνει.